Το χρονικό διάστημα από το 1941 έως το 1943 η Ελλάδα βρισκόταν υποκατοχή. Η περίοδος αυτή υπήρξε εφιαλτική για την Ελλάδα. Το Δεκέμβριο του 1941 οι θάνατοι από ασιτεία ξεπερνούσαν τους 300 την ημέρα. Δεκάδες χιλιάδες ήταν οι συλλήψεις και οι θάνατοι αμάχων και Εβραίων. Χιλιάδες ήταν επίσης οι εκτελεστέντες στη Θράκη και τη Μακεδονία από τους συμμάχους της Γερμανίας Βούλγαρους. Μέσα σε αυτές τις συνθήκες γεννήθηκε η ελληνική εθνική αντίσταση, η οποία υπήρξε μια από τις σημαντικότερες στην Ευρώπη. Η πρώτη αντιστασιακή πράξη έγινε τη νύχτα της 30ης Μαΐου 1941, όταν ακόμα συνεχιζόταν η μάχη της Κρήτης. Δύο σπουδαστές 12 ετών, ο Μανώλης Γλέζος και ο Απόστολος Άντας, από μια υπόγεια στοά σκαλφάλωσαν στην Ακρόπολη και χωρίς να γίνουν αντιληπτοί από τη γερμανική φρουρά κατέβασαν τη γερμανική σημαία. Ο συμβολισμός της ενέργειας αυτής προκάλεσε ενθουσιασμό στην Ελλάδα και την Ευρώπη. Λίγο μετέπειτα, στις αρχές του φθινοπόρου του 1941 ιδρύθηκαν οι πρώτες τρεις αλλά κυριότερες αντιστασιακές οργανώσεις: το ΕΑΜ, ο ΕΔΕΣ και η ΕΚΑ. Σκοπός τους ήταν η απελευθέρωση, η πλήρης ανεξαρτησία του ελληνικού έθνους, ο σχηματισμός προσωρινής κυβέρνησης και η προκήρυξη των εκλογών μετά την απελευθέρωση. Κορυφαία πράξη της εθνικής αντίστασης ήταν η ανατείναξη της γέφυρας του Γοργοπόταμου. Στις 25 Νοεμβρίου 1942, η οποία πραγματοποιήθηκε από τις Ενωμένες Δυνάμεις του Ελλάς, του ΕΔΕΣ και των Άγγλων κομμάτων. Ήρωες απ' τα βουνά, ήρωες με 12 ζωές, κάστρα του Ολύμπου και του Πάρνασσου φαντάσματα, ήρωες μες στα χαλάσματα. Κάστρα του Ολύμπου και του Πάρνασσου φαντάσματα, ήρωες μες στα χαλάσματα. Αίματα, κόκκινο νερό, αίματα, ποτάμι βουβερό, πυρ στην Αλαμάνα και φωτιά στο Γοργοπόταμο, και φωτιά στο Γοργοπόταμο. Πυρ στην Αλαμάνα και φωτιά στο Γοργοπόταμο, και φωτιά στο Γοργοπόταμο. Μαύρος αδερφός, θάνατος, θα γίνω αθάνατος. Πυρ στην Αλαμάνα και φωτιά στο Γοργοπόταμο, και φωτιά στο Γοργοπόταμο. Πυρ στην Αλαμάνα και φωτιά στο Γοργοπόταμο, και φωτιά στο Γοργοπόταμο. Με 12 ζωές, κάστρα του Ολύμπου και του Πάρνασσου φαντάσματα, ήρωες μες στα χαλάσματα. Κάστρα του Ολύμπου και του Πάρνασσου φαντάσματα, ήρωες μες στα χαλάσματα.